Και γεια σας μαγκές, Αλίτης εδώ πέρα, ένα καινούργιο βιντεάκι και σήμερα θα παίξουμε Free Fire, δεν είμαι και πολύ καλός και πάμε στο βίντεο. Wait. Κάτσε, νομίζω αυτός με ήθελε. Κάτσε. Αυτοί οι δύο νομίζω, ποιος με ήθελε ρε μπρο. Ναι. Πάμε στο βίντεο μάγκες. Ωραία μάγκες, πάμε στο βίντεο. Εδώ βλέπουμε δύο βίντεο. Είναι καλή μπρο, είναι καλή μπρο. Είναι καλή. Ωραία. Αν και κάτι άλλο, άμα θέλετε να κάνω βιντεάκια για Flat City, γράψτε ένα. Άμα θέλετε Free Fire, γράψτε δύο. Ή γράψτε Flat City Free Fire. Πάμε στο βίντεο. Γάμισα κάτι. Άλλος απλά κάθεται. Ωραία, μπράβο, κάτσε. Bro, wait. Okay. Dead. Okay. W, bro, W. No. Come on. No. Hey, bro. No. No. Okay. Okay, πάμε. Dead. Okay, W. Wait. Okay, bro, W. Ναι, ο μπρο κάθεται ρε. Πάμε ρε. Εσύ δεν έκανες τίποτα. Τους πήγα ένα βιδίο. Δεν θέλω να βρίσω τέλος πάντων. Ρε πάρε όπλο ρε. Πάρε όπλο. Μα με χέρια θα παίξουμε μπρο. No. Продолжай молодость. Это кинжал. GG. Bye, my dears.
Τα λέμε σε ένα άλλο βιντεάκι.